Πάλι. Και αυτός με Καλωσορίζω στην εκδήλωσή μας εν της Χρυσόστομου Φουντή ή αλλιώς για τους φίλους και συγγενείς Μάκη. Είναι χαρά μας που σας βλέπουμε όλους εδώ πέρα και πραγματικά τιμή μας. Έρχεται να τιμήσετε το Μάκη μας και όλα τα εκτέματά του. Η εκδήλωσή μας θα ξεκινήσει πολύ όμορφα και μουσικά με ένα αφιέρωμα τραγούδι, το Χρυσό Φτερό, από τον Κωνσταντίνο Φουντή, γιο του.
θα είναι Γιάννης Παυλίδης.
κόσμο. Αυτή σήμερα να σας παρουσιάσω την κυρία Διακοβασίλη, πρόεδρο της UNESCO, να μας πει λίγα λόγια. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ανάμεικτα τα συναισθήματα σήμερα είναι στην ψυχή μου. Καταρχάς, γιατί δεν είχα την τύχη να γνωρίσω αυτόν τον υπέροχο άνθρωπο, τον κύριο Μάκη Φουντή. Επειδή είμαι νέα πρόεδρος του Όμιλου της UNESCO, τεχνολόγο και επιστημόνων Ελλάδος, έμαθα και για το έργο του και για την πορεία της ζωής του. Πρέπει να σας πω ότι γνώρισα το έργο του μέσα από την καρδιά και τα μάτια της γυναίκας του, της Σταυρούλας και των παιδιών του. Τα δύο υπέροχα παιδιά. Βλέπω μάτια δακρυσμένα σήμερα. Είναι η χαρά με τη λύπη μαζί. Με τη Σταυρούλα γνωρίστηκα το καλοκαίρι. Έκανε μια τεράστια προσπάθεια για να στηθεί αυτό το έργο που βλέπετε σήμερα. Αυτή η αναβίωση της καρδιάς του, της ψυχής του, του έργου του όλου. Πάλεψε πάρα πολύ όλο αυτό το διάστημα, μήνες ολόκληρους. Πιστεύω ότι σαν Όμιλος τη βοηθήσαμε σε κάποια σημεία και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την τιμή που κάνετε και στη Σταυρούλα και στην οικογένεια του Μάκη Φουντή και παράλληλα για τον Όμιλό μας. Είναι πολύ σημαντικό να έχει τέτοιους ανθρώπους στους κόλπους του. Είτε υπάρχουν, είτε δεν υπάρχουν στη ζωή. Θερμά συγχαρητήρια για την διοργάνωση Σταυρούλα και εύχομαι να ζείτε μέσα από τα παιδιά σας, μέσα από την καρδιά τους, γιατί έχετε δύο υπέροχα παιδιά, σίγουρα θα συνεχίσουμε το θαυμάσιο έργο του. Περιττώ να σας πω ότι όταν έμαθα ότι το υλικό που είχε ο κύριος Φουντής ήταν περίπου 700.000 φωτογραφίες, έμεινα άναυδη. Δεν ήξερα τόσο σημαντικό έργο ότι είχε. Θερμά συγχαρητήρια με όλη μου την αγάπη σε εσάς και σε όλους που βρίσκετε σήμερα στη μνήμη του. Να είστε όλοι καλά και να ευχηθώ καλό παράδεισο να έχει στη γειτονιά των Αγγέλων που βρίσκεται τώρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Από την αγαπημένη Κύπρο ταξίδεψε για την εκδήλωση του στιγμή του φίλου του και συνεργάτη, ο κύριος Ηλίας Παπαϊωάννου. Αγαπητή Σταυρούλα, αγαπημένα παιδιά, Κωνσταντίνα και Σοφία, αγαπητοί φίλοι, η εκδήλωση αυτή πράγματι έχει ένα άρωμα από το μεγαλείο της ζωής και του έργου του Μάκη, του αγαπημένου μας Μάκη. Από την Κύπρο, από τους φίλους και συνεργάτες του Μάκη σας φέρνω εγκάρδιους χαιρετισμούς, την αγάπη όλων και το σεβασμό στη μνήμη. Μετά το σοκ και την μετά το σοκ και την απρόσμενη θλίψη του θανάτου του, έγινε αυτό που έπρεπε να γίνει. Ο απέραντος αυτός πόνος μετατράπηκε σε δύναμη και θέληση να αναδειχθεί το έργο του και η αξία του στον ελληνικό και κυπριακό χώρο. Και θα μείνει η μνήμη του ζωντανή για πάντα. Θα κάνω μια μεταφορά των στίχων του ποιητή, του αδριωμένου θάνατος δεν ρωγέται. Κανένα μεγάλο επίτευγμα δεν έγινε χωρίς θυσίες. Το έργο του Μάκη είναι μοναδικό και κανένας Έλληνας δεν απεικόνισε με τόσες αεροφωτογραφίες και σε τόσο μεγάλη έκταση πόλεις, αρχαιολογικούς χώρους, τοπία, μεγάλα έργα, φυσικές ομορφιές, θάλασσες, βουνά και ανθρώπινα έργα σε Ελλάδα και Κύπρο. Αν οι πρώτοι θαλασσοπόροι είχαν το κουπί και τη γαλέρα τους, ο Μάκης με τον νεμό καιρό του και τη φωτογραφική του μηχανή εξερευνούσε και κατέγραφε από ψηλά γνωστές και άγνωστες, μοναδικές εικόνες και μας άφησε μια μοναδική κληρονομιά ανυπολόγιστης
αξίας. Τεράστια η πολιτιστική και ιστορική αξία του έργου του. Η πολιτιστική είναι αυτονόητη. Η ιστορική αξία δεν είναι μικρή. Φωτογραφίες πριν 10 ή περισσότερα χρόνια είναι και θα είναι αδιάψευτοι μάρτυρες των μεταβολών του φυσικού τοπίου από την ανθρώπινη παρέμβαση που δυστυχώς κατά κανόνα είναι βάναυση. Τίποτα δεν είναι όπως θες, τίποτα δεν θα είναι αύριο όπως είναι σήμερα. Οι φωτογραφίες αυτές θα μαρτυρούν αυτό που παραλάβαμε εμείς και αυτό που θα παραδώσουμε στα παιδιά μας. Την αξία αυτή την καταλαβαίνουμε όλοι όταν από φωτογραφίες αρχείου μαθαίνουμε πώς παραδείγματος χάρη ήταν η Αθήνα πριν 30, πριν 50, ίσως και πριν από 150 χρόνια. Και βλέποντάς τη σήμερα μας καταλαμβάνει δέος. Το έργο του Μάκη στην Κύπρο είναι πλούσιο, πολυδιάστατο και επίσης μοναδικό. Από το πάρκο του από το πάρκο Natura του Ακάμα, το ακροτηρίου του Ακάμα, τα λουτρά της Αφροδίτης, μέχρι την άλλη άκρη της ελεύθερης Κύπρου, την Αμόχωστο, είχε πετάξει εκατοντάδες φορές και είχε βγάλει πολλές χιλιάδες αεροφωτογραφίες. Κομμάτι-κομμάτι της πόλης, έργα ανθρώπων και φυσικά τοπία είναι καταγραμμένα σε μια ανεπανάληπτη συλλογή. Η φωτογράφηση του, όπως εγώ την κατάλαβα, ήταν χωρισμένη σε 4 ενότητες. Βιομηχανικές μονάδες και εργοτάξια. Δεύτερη, οικιστικές ενότητες. Τρίτο, επώνυμη ιστορική και αρχαιολογική χώρη. Και τέταρτο, φυσικές ομορφιές σε θάλασσες, βουνά και πεδιάδες. Έργα πολύ μεγάλα, όπως η Μαρίνα Λεμεσού, με πανάκριβες επαύλεις και διαμόρφωση ενός τεράστιου θαλάσσιου χώρου, είχε αναλάβει την αεροφωτογράφηση της εξέλιξης των έργων κάθε μήνα για ενημέρωση των πελατών της Μαρίνας και την προσέλκυση νέων αγοραστών. Ξενοδοχειακά συγκροτήματα, εργοστάσια στήριξαν την προβολή τους στις αεροφωτογραφίες του Μάκη και τεράστιοι χώροι διακοσμούνται από αυτές τις αεροφωτογραφίες. Θα σας πω το εξής, σήμερα το εξής συνταρακτικό, καθώς ερχόμουν με το αεροπλάνο Αθήνα. Δίπλα μου είχα τυπώσει αυτά που η Σταυρούλα μας είχε στείλει με το email. Και δίπλα μου καθόταν κάποιος κύριος και επικέντρωνε την προσοχή του στην εικόνα του Μάκη. Κάποια στιγμή μου λέει, είναι φίλος σας? Εγώ αμήχα να τον ρωτάω, τον ξέρετε? Ναι, μου λέει, μας έφερε φωτογραφίες στο εργοστάσιο. Έχουμε ένα εργοστάσιο στο Δάλι. Δίπλα, το Δάλι είναι μια συνοικία, ένα προάστιο της Λευκωσίας. Μας έφερε φωτογραφίες στο Δάλι. Τι να το πω τώρα, του είπα τι έχει γίνει. Ο άνθρωπος έπαθε σοκ. Μετά από 5 λεπτά, σχεδόν 5 λεπτά, δεν μπορούσα να μετρήσω το χρόνο, μου λέει, θυμάμαι το γέλιο του, θυμάμαι το φωτεινό του πρόσωπο. Η Λευκωσία, η Λεμεσός, η Λάρνακα, η Πάφος, ο Πρωταράς, η Αγία Νάπα, με όλο αυτό το φωτογραφικό υλικό θα προσδιορίζουν την ταυτότητά τους και το ιστορικό τους στίγμα για πολλές δεκαετίες. Και πρέπει να κατανοήσουν την αξία αυτή οι άνθρωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης και να επιδιώξουν να την διασώσουν και να την αποκτήσουν. Δεν πρόλαβε να πάει στην κατεχόμενη Κύπρο, κάτι που ήθελε πάρα πολύ. Μια μέρα καθίσαμε στην οδό Λίδρας, συγχωρέστε με για προσωπικές στιγμές που θα πω, 50 μέτρα από το οδόφραγμα και μου έλεγε πρέπει να κανονίσουμε να πάμε. Του λέω πώς Μάκη να πάμε? Εκείνος ήθελε να πάει να πετάξει. Μα δεν μπορώ, μου λέει, ήρθε ο Τρονιάννης για μισή μέρα και πήγε μέχρι και στο κάστρο της Κελίνιας. Ναι, αλλά εκείνος πηγαινόμουν, του λέω, εσύ θέλεις να πας να πετάξεις εκεί. Μου λέει, και τι θα κάνουμε, θα ανεβάσουν ελικόπτερα? Όχι, του λέω, αλλά για τους πυροβολισμούς θα σου ρίξουν, αν θέλεις να το υποστήσεις. Το σκεφτόταν. Καλά, μου λέει, αν βάλουμε τον εξοπλισμό σε ένα αυτοκίνητο και πάμε και βρούμε έναν τόπο να πετάξουμε. Του λέω, το ρισκάρουμε, Μάκη. Άλλη πρόταση. Βρείτε ένα τοποκύπριο να έρθει μαζί μας για κάλυψη. Θα πούμε ότι τον μαθαίνουμε αν μας πιάσουν
δεν πήγε ποτέ, ο καημός του να πάει έμεινε. Πιστεύω ότι το έργο του, αν υπάρχει σε ηλεκτρονική μορφή, μπορεί να γίνει μια ηλεκτρονική βιβλιοθήκη στο ίντερνετ και όλος αυτός ο φωτογραφικός πλούτος να γίνει ευρύτατα γνωστός και είμαι σίγουρος ότι θα υπάρξει τεράστιο ενδιαφέρον για την απόκτηση του, είτε από φορείς, είτε από την τοπική αυτοδιοίκηση, είτε από ιδιώτες. Θα είναι μια μεγάλη προσφορά στην έρευνα, στον τουρισμό, στον πολιτισμό μας. Ας βοηθήσουμε όλοι σε αυτό. Σας ευχαριστώ. Εν συνεχεία θα μας μιλήσει η κυρία Σταυρουλάκη Φανή, αρχαιολόγος του Τμήμα Αρχαιοτήτων του Υπουργείου Πολιτισμού. Καλησπέρα σας. Θα σας μιλήσω σαν αρχαιολόγος, σαν η Φανή από το Ρέθυμνο της Κρήτης. Πρώτα συναντήθηκα με το έργο του Μάκη. Οι φωτογραφίες του με ταξίδεψαν στην Ελλάδα. Χαμογέλασα. Είναι πολύ όμορφη η χώρα μου από εκεί ψηλά. Κάπου πολύ σιωπηλή και λιτή, αλλού φανταχτερή και προκλητική. Απίστευτο πώς θα συνδυάζει όλα τούτα τόσο αρμονικά, τόσο απλά. Η χαρά και η μελαγχολία διαδέχονται η μία την άλλη, τόσο φυσιολογικά, όσο ο χειμώνας λιώνει στην αγκαλιά της άνοιξης, όπως τα κύματα αφήνουν τα άσπρα του σημάδια στις ακρογιαλιές. Είναι ένα ποίημα το έργο του Μάκη. Ένα ποίημα με κρεσέντα, μουρμουρίσματα, παύσεις. Έτσι όπως έφτανε ο άνεμος στα αυτιά του εκεί ψηλά. Συμβαίνει σπάνια το έργο ενός ανθρώπου να μας συγκινεί τόσο, να μας προκαλεί τόσο, ώστε να θέλουμε να επανέλθουμε σε αυτό, να το δούμε ξανά, να μιλήσουμε γι' αυτό στους αγαπημένους μας. Αυτό συνέβη και σε μένα, όταν η Σταυρούλα με έριξε φωτογραφίες του Μάκη. Και καθώς το μάτι ταξίδευε πάνω στα τοπία που φωτογράφησε ο Μάκης, ένιωσα το πάθος του ανθρώπου αυτού για το έργο του, την αγάπη του για την Ελλάδα, την προσπάθεια που κατέβαλε, το πείσμα, την υπομονή και την επιμονή. Για μια στιγμή, φευγαλέα, ένιωσα τον άνεμο όπως τον ένιωθε και εκείνος, να φτάνει στα αυτιά μου και αλλού, σε ένα τοπίο λουσμένο από φως, μισόκλεισα τα μάτια. Τα χέρια της Σταυρούλας προσεκτικά, στοργικά, έφερναν μπροστά μου τις φωτογραφίες. Μιλούσε αργά και τρυφερά για αυτές και για εκείνον. Μάκη, σε ευχαριστώ για το όμορφο ταξίδι που μου έδωσες την ευκαιρία να κάνω από εκεί ψηλά. Ήσουν ένας ξεχωριστός άνθρωπος και παραμένεις αφήνοντας εμάς το έργο σου, τις φωτογραφίες σου πλημμυρισμένες από Ελλάδα, για να ονειρευόμαστε, για να ελπίζουμε, για να γαληνεύει η ψυχή μας. Αυτά γράφτηκαν από την Φανή, την αρχαιολόγο. Ταυτόχρονα, επειδή δουλεύω αρκετά χρόνια στο Υπουργείο Πολιτισμού, από τη θέση μου αυτή υπόσχομαι ότι αυτό το έργο, διότι πρόκειται για ένα έργο εξαιρετικής ποιότητας, ευρύτητας, θα έχει συνέχεια και θα αξιοποιηθεί όχι μόνο από εμάς ως Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά και από το Υπουργείο Τουρισμού, καθώς βρισκόμαστε σε συνεργασία. Και θα αξιοποιηθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και μάλιστα για πάρα πολύ σύντομα. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Σε αυτό το σημείο, η κυρία Σταυρούλα Γιορτανούλη Φουντή, συντροφικόρος στο ταξίδι της ζωής του Μάκη, θα μας πει μερικά λόγια. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ ολόψυχα για την τόσο θερμή ανταπόκρισή σας.
Είναι μια πολύ σημαντική μέρα για μας, για όλους όσους γνωρίσαμε, αγαπήσαμε και συνεργαστήκαμε με το Μάκη. Σήμερα, ίσως όχι και τόσο συμπτωματικά, γιατί για κάποιο λόγο γίνονται όλα, είναι τα γενέθλιά του. Όπου θα έκλεινε 45 του χρόνια. Έχω το θεραπευτή μου, τους δασκάλους μου, δεν είμαι καλή μαθήτρια σήμερα. Το πνευματικό μου. Λοιπόν. Πιστεύω λοιπόν πως είναι ανάμεσά μας πολύ περήφανος και πολύ ευτυχισμένος. Προσωπικά, αν έπρεπε με μια λέξη να χαρακτηρίσω το Μάκη, αυτή θα ήταν μοναδικός. Για μένα, τα παιδιά του, την οικογένεια, τους φίλους. Ήταν ένας μοναδικός άνθρωπος, ένας μοναδικός φίλος, ένας μοναδικός συνεργάτης. Επίσης, έκανε και ένα μοναδικό επάγγελμα. Ήταν ο μόνος μοντοαεροπεριστής αεροφωτογράφος εγγεγραμμένος στο επαγγελματικό επιμελητήριο της χώρας. Στο αρχείο του υπάρχουν 2.000 αεροφωτογραφίες με αρχαιολογικό ενδιαφέρον. 700.000 τουριστικού και καλλιτεχνικού ενδιαφέροντος. Το Υπουργείο Πολιτισμού, αγκάλιασε και εκτίμησε το έργο του με ιδιαίτερα συγκινητικό τρόπο, προτείνοντας έκδοση πολυτελούς λευκόματος προς τιμή του, που θα διανέμεται σε όλους τους αρχαιολογικούς χώρους και μνημεία του τόπου. Εξαιρετική τιμή, δεν υπάρχουν λόγια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζουμε και κατόπιν επικοινωνίας με το Υπουργείο Τουρισμού την ίδια ανταπόκριση. Άλλωστε, η τουριστική προβολή της χώρας μας είναι πιο αναγκαία από ποτέ. Το βάρος της απώλειας του Μάκη τεράστιο και τα λόγια πολύ φτωχά για να περιγράψουν τα συναισθήματα. Το χρέος όμως βαρύ. Όσοι γνωρίζαμε από πολύ κοντά το όραμά του για την πολιτιστική και τουριστική κληρονομιά που ήθελε να αφήσει στη χώρα, ξέραμε πως έπρεπε να συνεχίσουμε. Η κληρονομιά που άφησε δεν είναι μόνο των παιδιών του, αλλά και όλων των Ελλήνων, όχι μόνο της Ελλάδας, αλλά και εκείνων που κατοικούν σε όλο τον πλανήτη και η καρδιά τους χτυπάει ελληνικά. Θέλω να εκφράσω βαθιά ευγνωμοσύνη για τον όμιλο UNESCO για την υποστήριξη και τη διάκριση και ιδιαίτερα την κυρία Νίνα Διακοβασίλη, που σε όλη αυτή την προσπάθεια την ένιωσα πολύ δικό μου άνθρωπο και ήταν πολύ σημαντική συμβολή της. Το Υπουργείο Πολιτισμού, όπου επίσης δεν έχω λόγια να τους ευχαριστήσω, από πού να ξεκινήσω, από τον κύριο Καρακατσάν, τον ιδιαίτερο του Υπουργού, την κυρία Σταυρουνάκη, που μας μίλησε προηγουμένως και ήταν τόσο συγκινητική και ποιητική. Τον κύριο Σούμπαση, τον πρόεδρο του Ταμείου Αρχαιολογικών Πόρων και Απαλωτριώσεων, άνθρωποι εξαιρετικοί, ιδιαίτεροι, με ήθος και απαραίτητοι σε αυτές τις θέσεις. Την κοινοπραξία Τέρνα. Έχουμε συνεργαστεί με πολλές εταιρείες, αλλά η σχέση που έχει προκύψει με την κοινοπραξία Τέρνα είναι πέρα κάθε προσδοκίας σε όλα τα επίπεδα. Τους θεωρώ πραγματικά η οικογένειά μου. Ήταν οι άνθρωποι που μου προέτρεψαν να συνεχίσω το έργο του. Στάθηκαν δίπλα μου, όχι με λόγια, καθόλου με λόγια, μόνο με έργα. Συνέχισαν τη τριετή σύμβασή του, τη σύμβαση που έκανε με το Μάκη για τη λυρική σκηνή του Ιδρύματος Σταύρου Νιάρχου, που είχε αναλάβει να αποτυπώνει την εξέλιξη του έργου κάθε μήνα. Συνεχίζουν λοιπόν αυτή τη συνεργασία με το Μάκη, χωρίς το Μάκη. Τους ευχαριστώ ολόψυχα λοιπόν και θα το θυμάμαι όσο ζω. Είναι τιμή μας που σας βλέπουμε όλους εδώ σήμερα και ιδιαίτερα εσάς που ταξιδέψατε για να παρευρεθείτε στην απόψινή εκδήλωσή μας. Φίλοι, συνεργάτες από όλη την Ελλάδα και την Κύπρο. Απόψε έχουμε μαζί μας τον κύριο Βουράκη, Περιφερειακό Σύμβουλο, τον Δήμαρχο Παλίνης κύριο Ζούτσο, τον κύριο Σμέρο Γιώργο, Περιφερειακό Σύμβουλο Ανατολικής Αττικής και αναπληρωτή διοικητή της Μανοπλίου Νοσοκομείου,
Και χαίρομαι πόσο γνωρίζω ή ανταποκριθήκατε όλοι στα εκθέματά μας. Θεωρώ ειδικά πως τα συλλεκτικά λευκόματα είναι και σπουδαία επαγγελματικά δώρα. Και με αυτόν τον τρόπο επικοινωνούμε με το θησαυρό της χώρας μας. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας συστήσω τους συνεργάτες μου. Το γραφείο συνεχίζει τις υπηρεσίες του στον χώρο των φωτογραφιών με την ίδια ομάδα και το Δημήτρη Στασινό, νέο συνεργάτη στον χώρο των φωτογραφιών, θα καλύπτει τις ανάγκες λοιπόν όσον αφορά τις αεροφωτογραφίες με εξαπέλαιο τηλεκατευθυνόμενο ελικόπτερο. Δημήτρη, έρχεσαι. Λοιπόν, το Βασίλη Περάκη, οικονομικό σύμβουλο της εταιρείας μας 20 χρόνια. Το οφείλουμε πάρα πολλά. Βασίλη. Βασίλη. Φέρει. Τον Τάσο Σκλήρη. Στην επεξεργασία. Κουμπάρος και αδερφικός φίλος του Μάκη. Και κουμπάρος δικό μου βεβαίως. Λοιπόν, το Στάρβο Ανδρέα στην τεχνική υποστήριξη. Ανδρέα. Έρχεται Ανδρέας. Όπου μπλοκάρουμε λοιπόν σε θέματα τεχνολογίας, παίρνουμε προγνωσμένη τον Ανδρέα. Αυτός είναι ο Ανδρέας. Την Ελπίδα Παπαδοπούλου στην γραμματιακή υποστήριξη. Συνήθως με εκείνη μιλάτε. Ελπίδα. Πού είναι σήμερα όλοι? Ελπίδα. Καλώς ήρθατε. Και να ευχαριστήσω επίσης και την Copy Express, που είναι η εταιρεία που μας καλύπτει 15 χρόνια στο κλάδο των εκτυπώσεων, στο κομμάτι μάλλον των εκτυπώσεων. Και έτσι είμαστε η ίδια ομάδα, οι υπόλοιποι τουλάχιστον, που συνεχίζουμε το κομμάτι των φωτογραφιών. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήδη μας έχετε δείξει εμπιστοσύνη, με πολύ μεγάλα έργα και πιστεύω ότι θα είμαστε αντάξει των προσδοκιών σας. Θα ήθελα να παρακαλέσω να έρθει ο κύριος Μίτσος. Καλησπέρα σας επόμενα. Εγώ θα ήθελα να μιλήσω καταρχήν σαν φίλος του Μάκη και να πω ότι στα ανάμεικτα συναισθήματα της λύπης και της χαράς, για μένα απόψε υπερέχει το αίσθημα της χαράς. Αισθάνομαι ότι είμαστε μαζί, ότι είμαστε παρέα απόψε και νομίζω ότι έτσι πρέπει να το δούμε όλοι, σαν μια μέρα που είναι αφιερωμένη σε αυτόν και σήμερα άκουσα λίγη τα γενέθλιά του. Γιατί μέσα από αυτό που είδαμε όλοι στον χώρο της έκθεσης, ζήσαμε αυτό το μεγαλείο που έβλεπα από ψηλά. Θα σας πω ότι βλέποντας τους πίνακες, ήξερα το έργο, αλλά δεν το ήξερα τόσο εξειδικευμένα. Σκέφτηκα ότι γιατί αυτοί οι πίνακες να μην κυκλοφορούν παντού στο εξωτερικό, να βλέπουν ποια είναι η χώρα μας και να προσελκύσουμε τουρίστες και επισκέπτες. Χαίρομαι ιδιαίτερα που σε ένα ιδιαίτερα αγκυλωμένο γραφειοκρατικό κράτος, το οποίο μόνο εμπόδια βάζει σε τέτοιου είδους πρωτοβουλίες, σε αυτή την περίπτωση είναι η εξαίρεση που ίσως επιβεβαιώνει τον κανόνα που είπα. Χαίρομαι ιδιαίτερα ότι το Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού έχουν αγκαλιάσει αυτό το έργο θετικά και μαζί με το Σύλλογο UNESCO είναι μια ευκαιρία να το αναδείξουν, να το προβάλλουν και έξω από τα όρια της Ελλάδας. Έξω από τα όρια της Ελλάδας, στα οποία ανήκει και Μάκης. Θεωρώ ότι ο Μάκης δεν ανήκει σε εμάς εδώ, τους απλούς και ταπεινούς στα γήινα που τρογόμαστε, γκρινιάζουμε και μιζεριάζουμε. Ο Μάκης ανήκει ψηλά στους εθέρες και έβλεπε να δανειστώ τον στίχο όταν κοιτά τη γη από ψηλά, μοιάζει ο κόσμος ζωγραφιά. Όταν κατέβαινε εδώ, έτσι εξηγείται το μόνιμο χαμόγελό του, η καλοσύνη της ψυχής του.
έβλεπε ότι δεν πρέπει να ασχολείται με μικρότητες, με τα μικρά τα καθημερινά με τα οποία όλοι εμείς κατατρεχόμαστε. Έτσι τον έζησα κι εγώ, έναν άνθρωπο με μόνιμο χαμόγελο, ένας πολύ αγαπημένος φίλος και καλός. Είχα συνεργαστεί μαζί του χωρίς να ξέρω τη σπουδαιότητα και το εύρος της δουλειάς του. Είχε φωτογραφίσει όλο το Γέρακα όταν ήμουν δήμαρχος Γέρακα. Έχω 3 άλμπουμ κι εγώ του Γέρακα στα χέρια μου από τη δουλειά του Μάκη. Και γραμμένα και στη σελίδα. Μέσα σε αυτά που έχει απεικονίσει, που έχει φωτογραφίσει μάλλον, είναι και το πολιτιστικό κέντρο του Γέρακα. Θεωρώ ότι είναι παράληψή μου ότι δεν σκεφτήκαμε να διοργανώσουμε κάτι σε αυτό το πολιτιστικό κέντρο και δικαιωματικά κάτι που του ανήκει, το προτείνω σήμερα και επειδή είμαστε σε προεκλογική περίοδο και είναι μια ύποπτη περίοδος και επειδή εγώ δεν αισθάνομαι καθόλου πολιτικός, θα ήθελα να διοργανώσουμε μια έκθεση όποια με τη σημερινή στο πολιτιστικό του Γέρακα, που είναι η πόλη. Αλλά μετά τις εκλογές. Και αν μου πείτε πώς θα το κάνεις, λέω ότι οι εκλογές είναι 18 Μαΐου, αλλά η θητεία μου λήγει 31 Αυγούστου. Άρα μετά τις εκλογές και με τη λήξη της θητείας, θα το κάνουμε αυτό. Να πω στη Σταυρούλα και στα παιδιά του, να είστε περήφανοι για το Μάκη. Περιφερειακός Σύμβουλος Ανατολικής Αττικής και αναπληρωτής διοικητής Μανώβιλου Νοσοκομείου, κ. Μέρνος Διαόρτιος. Νομίζω ότι όλοι απόψε κάναμε μία πτήση μαζί με τον Μάκη. Έτσι ξεκίνησε και έτσι θα φύγουμε. Είναι νομίζω μία πτήση η ζωή του καθενός από εμάς. Είτε είσαι στον χώρο αυτό που ήταν ο Μάκης, είτε στον χώρο οποιοδήποτε επαγγελματικό ή στην υγεία, παρατηρούμε πραγματικά ότι η ζωή μας είναι μία πτήση. Αν θέλεις στα Βούλα να πάρω τον λόγο, είναι ότι δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Πιστεύω ότι οι προηγούμενοι ομιλητές αποτυπώσανε όλη την πραγματικότητα. Εγώ ήμουν ο παλιός δήμαρχος Πανελλήνης, που τώρα είναι καλλικρατικός. Έμενε στο Γέρακα, όχι στην Πανελλήνη. Αλλά είχα ακούσει για το έργο. Τους συγγενείς όλους τους γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Από απόψε γνωρίζω πάρα πολύ καλά και τον Μάκη. Ήθελα να πάρω τον λόγο, γιατί μαζί με τον Άγγελο τον Βουράκη, τον συνάδελφο του Περιφερειακού Συμβουλίου, η Περιφέρεια Αττικής έχει αναπτύξει ένα τεράστιο τουριστικό έργο και νομίζω περισσότερο το έχετε δει έτσι, παντού που έχει βγει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μαζί με τον Άγγελο τον Βουράκη, το είπαμε λίγο πριν, είναι ότι αυτό θα το προβάλλουμε στο Περιφερειακό Συμβουλίο και θα συνεργαστούμε με τον Θανάση τον Ζούτσο όταν θα κάνει αυτή την εκδήλωση για να το προβάλλουμε για όλο το Λεκανοπέδιο και όχι μόνο για το Δήμο της Βαλήνης. Και νομίζω ότι θα είναι απαρχής αυτό το έργο, το μοναδικό έργο, να αποτυπωθεί καταρχάς σε όλο τον εγκλισμό της Ευρώπης. Να είστε καλά, Σταυρούλα, μαζί με τα παιδιά σας και θα είμαστε πάντα κοντά σας. Γιατί ο Μάκης είναι πραγματικά η πτήση της ζωής μας. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ που παρευρεθήκατε σήμερα εδώ πέρα. Θα ξαναπώ άλλη μια φορά ότι είναι τιμή μας, πραγματικά που είστε εδώ. Σας εύχομαι καλή συνέχεια, καλό βράδυ και μία ακόμα βόλτα τα εκθέματά μας. Ευχαριστώ πολύ.